είχαμε τα ενδοσχολικά παιχνίδια στα πλαίσια του θησαυρού, κυνήγι θησαυρού. Έχουμε και ένα διασχολικό κυνήγι θησαυρού, το οποίο θα μας παρουσιάσει ο κ. Λυκογιάννης. Μαζί συμμετείχαν και άλλοι συνάδελφοι που, συγχωρέστε με, δεν θυμάμαι τα ονόματα, θα μας τα πει ο κ. Το οποίο το κάνανε στα πλαίσια, νομίζω, κάποιας δράσης, θα σας τα πει. Είχαμε 4 σχολεία, το πρώτο γυμνάσιο Εργάλεο, το 4ο γυμνάσιο Εργάλεο, το 1ο γυμνάσιο Εργάλεο και το 16ο γυμνάσιο Περιστερίου. Ένα διαφηματικό πρόγραμμα, τα πέτρινα μονοπάτια. Ήμασταν αρκετοί συνάδελφοι, θα δούμε τώρα. Καταρχήν όλα ξεκίνησαν από ένα καφέ το Σεπτέμβριο. Έχω φωτογραφία από τότε, δεν σας τη δείχνω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ο καφές, γιατί εκεί πέφτουν οι ιδέες, έχεις έρθει φρέσκος από τις διακοπές και λες θέλω να κάνω αυτό. Έχουμε από κοινού ανάγκη για δημιουργία. Όλοι έχουμε βαρθεί και λίγο τα εκπαιδευτικά θεματάκια. Οπότε λέμε να κάνουμε και άλλα πράγματα τα οποία να μας οδηγούν στο να μην βαριόμαστε. Αποφασίσαμε να συνεργαστούμε. Στη συνεργασία θα τα δούμε και αυτά. Σίγουρα υπήρχαν κάποιες δυσκολίες, αλλά καμία σχέση με το θετικό κλίμα το οποίο καλλιεργήθηκε μέσα από το κυνήγι θησαυρού. Και το όλο πρόγραμμα, γιατί το κυνήγι θησαυρού εμείς το χρησιμοποιήσαμε για άλλο λόγο. Θα το δούμε τώρα. Και γενικά, επειδή έχουμε μια στάση να περνάμε καλά και στη ζωή μας και μια θετική στάση, χαμόγελα φυσικά, είμαστε πέρα αυτής της άποψης. Ονομάσαμε το πρόγραμμα μας τα πέτρινα μονοπάτια. Είχαμε τα μονοπάτια της ιστορίας, τα μονοπάτια της τέχνης, τα μονοπάτια της προσφυγιάς και τα μονοπάτια της αυτογνωσίας. 92 μαθητές, μπορεί και να κάνω λάθος, πρέπει να είναι και λίγο παραπάνω, συμμετείχαν συνολικά με 9 συνεργαζόμενους εκπαιδευτικούς, οι περισσότεροι των οποίων είναι εδώ σήμερα. Εμείς χρησιμοποιήσαμε το κυνήγι θησαυρού από ανάγκη. Καταρχήν, γιατί ακριβώς επειδή ήμασταν 4 σχολεία, έπρεπε να γνωριστούμε. Οπότε θεωρήσαμε μια εξαιρετική ιδέα το να γνωριστούμε μέσα από ένα κυνήγι θησαυρού. Αυτό είναι από την ημέρα της γνωριμίας. Τώρα, υπήρχε μια προεργασία βέβαια. Είχαμε φτιάξει μια ομάδα στο Facebook. Γενικά τα κοινωνικά δίκτυα βοηθάνε σε αυτό. Γιατί δεν μπορούσαμε να λύσουμε το πρόβλημα του πού θα συναντιόμασταν. Εντάξει, είχαμε πει ότι θα συναντιόμασταν μία φορά το δίμηνο ή μία φορά το μήνα, ανάλογα με τις ανάγκες, αλλά και πάλι έπρεπε να μιλάμε συχνά. Οπότε το Facebook μας βοήθησε. Επιλέξαμε να κάνουμε το κυνήγι στον τόπο, στο Άσο Εργάλεο, στις 10 Μαρτίου. Εκεί υπήρχε μια προεργασία 2 καφέδων. Λεπτομερώς όμως, στην αρχή αρχικά ως ιδέα για το τι έπρεπε να κάνουμε. Και εκεί έπεσαν ιδέες, κατηγισμούς ιδεών, υπήρχε μια οργάνωση. Και τη δεύτερη φορά υπήρχε περισσότερη οργάνωση, ποιος θα κάνει τι. Είναι πολύ σημαντικό το να υπάρχει κατανομή ρόλων, γιατί για να μην επιβαρύνεται 1 ή 2, ξέρω εγώ, και οι υπόλοιποι απλά να συμμετέχουν. Βοηθηθήκαμε από το Δήμο. Αυτό καλό είναι να τονιστεί, γιατί τι γίνεται. Είχαμε μια ιδιαιτερότητα. Ήμασταν 3 σχολεία του Εργάλεου και 1 του Περιστερίου. Και είναι γνωστή η σχέση μεταξύ. Οπότε είπαμε να απευθυνθούμε στο Δήμο, μας έδωσε δημοσιογραφική αστυνομία, η οποία εντάξει υπήρχαν, τα παιδιά καταλάβαν ότι δεν παίρνει. Και να δούμε, γνωρίζαμε πολύ καλά, έπρεπε να γνωρίζουμε αν υπήρχαν ιατρικές ιδιαιτερότητες. Κάποια παιδιά είχε άσθμα, αν έπρεπε να μην κουραστεί, να μην τρέξει πολύ, γιατί κακά τα ψέματα θα το δείτε, επειδή είναι μεγάλος ο χώρος αυτός.
καλύψαμε περίπου το 1/4 με 1/3 του άλσους. Οπότε μιλάμε για αερόβια άσκηση, έτσι. Έχει αρκετό τρέξιμο. Και υπήρχε και ένας γιατρός πατέρας. Τώρα, τι κάναμε. Καταρχήν, συγκεντρωθήκαμε στο αμφιθέατρο του 4ου Γυμνάσιου Εγάλου, το οποίο βρίσκεται δίπλα ακριβώς ή σχεδόν μέσα στο άλσος. Τα παιδιά κάθισαν ανασχολείο. Οπότε, και για την πρώτη ώρα, αν θυμάμαι καλά, 45 λεπτά, παρουσίασαν το πρόγραμμά τους, το τίτλο τους, τι κάνανε, πώς δουλέψανε, γιατί ακόμα δεν ήταν ακόμα Μάρτιος, έτσι, δεν το είχαμε ολοκληρώσει, είχαμε φτάσει μέχρι τη μέση. Μετά, επειδή ακριβώς είχαμε 92 μαθητές, θεωρήσαμε αναγκαίο το να χωριστούν οι μαθητές σε δύο μεγάλες ομάδες. Και αυτό διότι είχαμε έλλειψη καθηγητών, δηλαδή, αν και ήμασταν 9, δεν μπορούσαμε να βρούμε παραπάνω σταθμούς. Το πρόβλημα είναι οι σταθμοί, όπως είπατε και πριν. Οπότε, η πρώτη ομάδα έμεινε στο ίδιο το αμφιθέατρο, που λέει Β' ομάδα, και έκανε θεατρικά δρόμενα, ενώ η πρώτη ήταν το κυνήγι του Θησαυρού. Και όταν τελείωσε η Α ομάδα, αλλάξαν ρόλους, δηλαδή η Α ομάδα έκανε κυνήγι του Θησαυρού και η Β' ομάδα έκανε κυνήγι του Θησαυρού και η Α έκανε θεατρικά δρόμενα. Τώρα, οι μαθητές χωρίστηκαν αναχρώμα. Εκεί θέλει πολύ μεγάλη προσοχή στο πώς θα φτιάξει την ομάδα. Γιατί ο στόχος μας δεν ήταν απλά να φτιάξει μια ομάδα, αλλά η ομάδα να αποτελείται από διαφορετικά σχολεία. Γιατί ο στόχος ήταν να γνωριστούν, να συνεργαστούν, θα το δούμε στο. Με βάση το χρώμα, λοιπόν, 5 χρώματα, λευκό, πράσινο, μπλε, κόκκινο, πορτοκαλί, και να υπάρχουν ένας με δύο μαθητές ανά ομάδα. Οπότε λέγαμε δύο μαθητές θέλουμε ένα μαθητής από το τάδε σχολείο, ένας μαθητής από το τάδε σχολείο, δύο μαθητές από το άλλο, έτσι ώστε να μην έχουμε παραπάνω από δύο μαθητές από το κάθε σχολείο, γιατί μετά δημιουργείται εσωτερική κλίκα που επηρεάζει τη συνολική ομάδα. Και πώς πηγαίνανε? Τους λέγαμε εμείς. Όχι, δεν τους λέγαμε πας εσύ, λέμε. Δύο μαθητές από το. Και σηκωνόντουσαν. Ναι, δύο μαθητές. Ωραία, εσύ θα πας στην μπλε. Συγγνώμη, είχαμε καρτελάκι, είχαμε κορδελίτσες. Ναι. Και πηγαίναμε μόνοι μας και λέγαμε εσύ την μπλε κορδελίτσα. Και τις βάζανε στις δένα στα χέρια τους, έτσι ώστε να μην τις μπορούν να τις αλλάξουν. Να μην κάνουν μεταξύ τους αλλαγές για να μπορούν είχαμε και αυτά, να πούνε με τους φίλους τους, πήγαν στους φίλους. Οπότε κατευθείαν με τις κορδελίτσες. Δεν μπορούσαν να τις βγάλουν για να αλλάξουν να πάρουν μετά με το φίλο τους. Το δέναμε όπως. Οπότε ήταν πάντα δεμένη η κορδέλα τους. Ναι, και δεν μπορούσαν πια. Και η κορδέλα ήταν με τα χρώματα των ομάδων. Τη δίναμε εμείς, πηγαίναμε τυχαία σε ένα παιδί από κάθε σχολείο. Τώρα, στο Άσος, τα οικονομικά όντως δεν έχει τρομερές απαιτήσεις. Αυτό δηλαδή είναι όντως κάτι που βγαίνει. Στο Άσος λοιπόν είχαν στηθεί 5 σταθμοί εργασίας. Με ένα, το πολύ δύο, νομίζω σε ένα μόνο είχαμε. Έναν είχαμε. Δεν είχαμε έναν είχαμε. Εμείς ένα μόνο σταθμό. Σε ένα σταθμό είχαμε δύο. Σε ένα σταθμό είχαμε δύο. Ναι, αλλά αυτό θα και τι κάνανε λοιπόν, όταν τα παιδιά ολοκληρώναν στο σταθμό, ό,τι έπρεπε να κάνουν εκεί, παίρνουν από ένα κομμάτι puzzle. Από 3 ακόμα. 3 κομμάτια, ναι. Τα θυμάσαι εσύ. Εγώ τα. Εντάξει. Τι δείχνανε τα puzzle? Τοπία με μονοπάτια. Ξεχωριστά για κάθε ομάδα, ήταν διαφορετικά. Φυσικά ήξερε ο εκπαιδευτικός τι να δώσει σε ποια ομάδα. Ήταν χρώματα τα puzzle. Το πίσω μέρος του puzzle είχε χρώμα αντίστοιχο με την ομάδα που έπρεπε να δώσουν. Δηλαδή, συγγνώμη, εσείς είχατε κορδελάκια. Είχαν πίσω κόκκινο. Συγγνώμη, τα